Γεια σας! Σε αυτό το βίντεο θα λύσουμε μία άσκηση που αφορά τα παραμετρικά συστήματα, λίγο διαφορετική. Συγκεκριμένα, μας έχουν δώσει τη σχέση που βλέπετε και αφορά τις ορίζουσες d, dχ και dψ ενός συστήματος και ψάχνουμε εμείς να βρούμε εάν το σύστημα έχει λύσεις και αν ναι, ποιες είναι αυτές. Για να λύσουμε την άσκηση θα μας βοηθήσουν οι γνωστές μας ταυτότητες ανάπτυγμα τετραγώνου, τις οποίες σας τις έχω εδώ γράψει για να τις θυμηθούμε, όπως επίσης και η ιδιότητα ότι αν έχουμε δύο αριθμούς α και β, για τους οποίους ισχύει ότι α στο τετράγωνο και β στο τετράγωνο είναι ίσο με το 0, δηλαδή προσθέτω δύο αριθμούς που είναι σίγουρα θετικοί και το αποτέλεσμα βγαίνει 0, αυτό σημαίνει, συνεπάγεται, ότι και το α και το β είναι ίσο με 0. Ξαναγυρίζουμε στην άσκησή μας τώρα. Παρατηρούμε το εξής. Να τα φέρουμε πρώτα απ' όλα σε ένα μέλος. Δε τετράγωνο και δε χ τετράγωνο και δε ψ τετράγωνο. Όταν αλλάζουμε μέλος έχουμε πει ότι αλλάζουμε πρόσημο. Συν είναι αυτό εδώ και 20 ίσο με 0. Και τώρα παρατηρούμε. Εδώ έχουμε το τετράγωνο και εδώ έχουμε μείον 4D. Το μείον 4D μπορούμε να το αναλύσουμε 2 επί 2D. Και τότε αυτοί οι δύο όροι μοιάζουν με αυτούς τους δύο όρους της ταυτότητας και για να συμπληρωθεί η ταυτότητά μας λείπει το β στο τετράγωνο, δηλαδή λείπει το 2 στο τετράγωνο που κάνει 4. Αντίστοιχα, dχ τετράγωνο συν 8 dχ. Το 8 μπορούμε να το σπάσουμε σε 2 επί 4 dχ. Οπότε για να συμπληρωθεί η πρώτη ταυτότητα έχουμε αυτούς τους δύο όρους. Μας λείπει το β στο τετράγωνο, δηλαδή το 4 στο τετράγωνο που κάνει 16. Αμέσως όμως βλέπουμε ότι 4 και 16 μας δίνει το 20 που έχουμε σαν σταθερό όρο. 4 συν 16. Σπάζοντας επομένως το 20 σε 4 και 16 μπορούμε να συμπληρώσουμε δύο ταυτότητες και η εξίσωση που έχουμε να γίνει ως εξής. D τετράγωνο μείον 4D συν 4 παίρνουμε αυτό που μας λείπει συν dχ τετράγωνο συν 8 dχ συν το 16 και προσθέτουμε επίσης το dψ που έχει περισσέψει στο τετράγωνο, αυτό είναι ίσο με 0. Οι πρώτοι τρεις όροι μας δίνουν την ταυτότητα d πλην 2 και όλο στο τετράγωνο συν οι επόμενοι τρεις μας δίνουν την ταυτότητα dχ συν 4 και όλο στο τετράγωνο και ο τελευταίος όρος που έχει μείνει dψ τετράγωνο ίσο με 0. Εδώ όμως τώρα έχουμε τρεις αριθμούς υψωμένους στο τετράγωνο, ο κάθε ένας ξεχωριστά, που σημαίνει ότι είναι σίγουρα θετικοί, τους προσθέτω και βρίσκω 0. Με βάση την ιδιότητα που έχουμε μάθει, αυτό μπορεί να συμβεί μόνο σε μία περίπτωση, όταν κάθε ένας ξεχωριστά είναι ίσος με 0. Και επίσης το dχ συν 4 είναι ίσο με 0, όπως επίσης και το dψ είναι ίσο με 0. Από εδώ βρίσκουμε την τιμή της ορίζουσας d ότι είναι ίσο με 2. Εδώ βρίσκουμε την ορίζουσα dχ ότι είναι μείον 4 και βέβαια το dψ παραμένει 0. Επειδή η ορίζουσα του συστήματος είναι διαφορετική από το 0,
Το σύστημα έχει μοναδική λύση, την οποία μοναδική λύση μπορούμε να τη βρούμε με τους τύπους που έχουμε μάθει, χ ίσον dχ προς d. Άρα στη συγκεκριμένη περίπτωση μείον 4 δια του 2 βρίσκουμε επομένως ότι το χ είναι ο αριθμός πλην 2. Και αντίστοιχα το ψ είναι dψ προς d, το dψ είναι 0, αλλά αυτό δεν μας ενοχλεί από τη στιγμή που η ορίζουσα είναι διάφορη του μηδενός, απλά βρίσκουμε και το ψ ότι είναι 0. Η απάντηση στο ερώτημα είναι ότι το σύστημα, το παραμετρικό στο σύστημα, το για το οποίο ισχύει αυτή η σχέση ανάμεσα στα d, dχ και dψ, έχει μοναδική λύση χ, ψ μείον 2,0.